σας παρουσιάζουμε το Forever Fit. Ένα προηγμένο πρόγραμμα διατροφής, αποτοξίνωσης και ελέγχου βάρους, ειδικά σχεδιασμένο για να φαίνεστε και να αισθάνεστε καλύτερα σε 3 εύκολα στάδια. Clean 9, Fit 1, Fit 2. Το Clean 9 θα σας βοηθήσει να απαλλαγείτε από τις αποθηκευμένες τοξίνες και να νιώσετε πιο ανάλαφροι και με περισσότερη ενέργεια. Το Fit 1 θα αλλάξει τον τρόπο που αντιμετωπίζετε τη διατροφή και την άσκηση, ενώ θα σας βοηθήσει να διατηρήσετε σταθερό το βάρος σας. Το Fit 2 θα σας βοηθήσει στη γράμμωση και ενδυνάμωση των μειών, θα τονώσετε τον οργανισμό σας και θα ολοκληρώσετε τη μεταμόρφωσή σας. Το Forever Fit περιέχει προτάσεις ασκήσεων και γευμάτων που σας παρέχουν ολοκληρωμένη λύση για να φαίνεστε και να νιώθετε καλύτερα. Το Forever Light Ultra αποτελεί ένα γευστικό υποκατάστατο γεύματος. Βοηθά στην απώλεια βάρους, παρέχοντας σε εσάς 24 γραμμάρια υψηλής ποιότητας πρωτεΐνη. Ένα τέλειο γεύμα για το δρόμο. Το Forever Garcinia Plus αναστέλει το αίσθημα της πείνας, βοηθώντας με φυσικό τρόπο την απώλεια της όρεξης. Επίσης, αναστέλει την παραγωγή λίπους από τους υδατάνθρακες. Η πανίσχυρη θερμογόνος φορμουλά του Forever Therm αυξάνει τη θερμοκρασία του σώματος, ενισχύοντας το μεταβολισμό και τα επίπεδα ενέργειας. Είναι ένας τέλειος τρόπος για να σας βοηθήσει στην απώλεια βάρους και σε συνδυασμό με το πρόγραμμα διατροφής και άσκησης επιτυγχάνετε γρηγορότερα αποτελέσματα. Το Forever Fiber παρέχει ένα αποκλειστικό μείγμα από 4 ειδών φυτικές ίνες που απορροφώνται εύκολα για ένα υγιές πεπτικό σύστημα, ενώ σας βοηθάει να νιώθετε πλήρης για αρκετή ώρα. Αναμεμειγμένο με αλόι, νερό ή αλορόφημα και διαθέσιμο σε εύχρηστα φακελάκια για να τα έχετε πάντα μαζί σας. Το Forever Aloe Vera Gel υποστηρίζει και καταπραίνει το πεπτικό σύστημα και ενισχύει τη μέγιστη απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών. Το Forever Pro X2 είναι μια γευστική μπάρα υψηλής περιεκτικότητας σε πρωτεΐνη. Σας παρέχει 15 γραμμάρια υψηλής ποιότητας πρωτεΐνη ορού, γάλακτος και σόγιας και 2 γραμμάρια φυτικών ινών σε κάθε μπάρα για να χτίσετε μυς και να υποστηρίξετε το πρόγραμμα απώλειας βάρους. Διαθέσιμο σε γεύση κανέλας ή σοκολάτας. Η πιο συναρπαστική νέα καινοτομία της Forever Living Products. Το κλειδί για να μεταμορφώσετε τη ζωή σας είναι το Forever Fit.